Παρακαλώ να αφήσετε τα κινητά σας και να έχετε μια ευχάριστη βραδιά. Κι είμαι Έλληνας εγώ, μόνο δύναμη και πλούτη στη ζωή μου κυνηγώ. Όλη η γη εδώ τριγύρω είναι δικιά μου κι απ' τα μπέλια φτιάχνω όλα τα κρασιά μου. Να πως φαίνεται πως Έλλην είμαι εγώ. Σκλάβε, μα πού είναι αυτός ο σκλάβος? Αφέντη μου. Σκλάβε, πιο γρήγορος να είσαι πρέπει. Ταχύτερα σου λέω να απαντάς. Περισσότερες προσπάθειες να κάνεις και όταν σε φωνάζω αμέσως να αντιδράς. Κάτω να πέσει με τη μούρη. Εμπρός σκλάβε, κάτω στα γόνατα. Στις διαταγές, αφέντη. Διαταγές. Α, ναι, διαταγές. Πρόκειται να φύγω για ταξίδι. Ετοιμάσέ με για ταξίδι. Ταξίδι. Μα τι ταξίδι, αφέντη μου. Και πόσα αλήθεια. Να σου ετοιμάσω καράβικο σου άλογο με όλα τα συρίτια. Ή το χάρτινο γαμάκι σου με τα χρυσά στολίδια. Τι θες να σου φέρω το χωρίο σου με τον Λουκιανό φρουρό ή θα ήθελες την άμαξα που έχεις στον αγρό. Τι θες με το καράβι σου να ανοίξεις τα πανιά. Πες μου τι θες και γρήγορα εγώ θα σε ετοιμάσω. Τι τάξεις θα κάνει. Καλή ερώτηση για σκλάβο. Και θα καταδεχτώ απάντηση να δώσω. Θα πάω δίχως άλογα, χωρίς αμάξια με στολίδια κλπ. Ούτε καράβια θέλω να ανοίξω τα πανιά. Εγώ θα πάω με τα πόδια. Με τα πόδια.